Γεια χαρά σε όλους, Κώστας Βλαχάκης, Techblog.gr. Βρίσκομαι εδώ στη Βαρκελόνη για να παρακολουθήσω το διήμερο συνέδριο Game Jam, όπου ομάδες νεαρών developers θα δημιουργήσουν παιχνίδια που σκοπό έχουν να κάνουν κάποιον να αναγνωρίζει τα fake news. Αυτή η πρωτοβουλία είναι ζωτικής σημασίας για την εκπαίδευση των gamers όσον αφορά την παραπληροφόρηση, τα deepfakes, την ιδιωτικότητα και τον κοινωνικό αντίκτυπο των νέων τεχνολογιών. My name is and I work with the European Capital of Democracy NPO. Our goal was to involve the young gaming generation. It's a very well-connected group which is often under the political radar, and we wanted to give the gaming community a voice. Η Ανανάς είναι από την Ουκρανία και ασχολείται επαγγελματικά με το τραγούδι. Βρέθηκε καλεσμένη στο Game Jam για να μιλήσει σχετικά με τον πόλεμο στη χώρα της και το πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η ευαισθητοποίηση γύρω από τα fake news σε συνδυασμό με την ανάπτυξη των συγκεκριμένων video games. So we want to do more game jams like this. We want to encourage more gamers and the technology community to start integrating media literacy into their work. Δείτε και παίξτε τα games που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια του Game Jam στην περιγραφή του βίντεο.